Το θάνατος δεν μας φοβίζει. Τουλάχιστον να πεθάνεις και είσαι ευχάριστος. Ήδη έχουμε 4 άτομα στο νοσοκομείο. Δεν μπορώ. Έλα, τρία. Διανύοντας την 25η ημέρα της απεργίας πείνας, η εξάντληση των 250 μεταναστών στο Μέγαρο Ιπατία είναι εμφανής. Και όπως λένε οι εθελοντές γιατροί που τους παρακολουθούν, η κατάσταση της υγείας τους είναι οριακή. Όλοι παρουσιάζουν οριακή πίεση, αφού πίνουν μόνο νερό με αλάτι ζάχαρη. Είναι αλήθεια αυτό που λέω και δεν με πιστεύουν, ότι σύντομα η κυβέρνηση θα βρεθεί αντιμέτωπη με μια σοβαρή, και δεν καταλαβαίνει πόσο σοβαρή είναι, ανθρωπιστική καταστροφή. 4 απεργοί πείνας νοσηλεύονται σε νοσοκομεία. 1 με καρδιακές αρρυθμίες στον Ευαγγελισμό και 3 στο Γενικό Κρατικό Νίκαιας με υπόταση, αφυδάτωση και γαστρεντερικές επιπλοκές. Υπάρχουν ελάσσονα λιποθυμικά επεισόδια και πολύ φοβάμαι ότι τις επόμενες μέρες η κατάσταση θα βγει τελείως εκτός ελέγχου. Και ενώ οι μετανάστες αρνούνται να εγκαταλείψουν το κτίριο της οδού Πατησίων, που είχε παραχωρήσει ο ιδιοκτήτης μόνο για 15 ημέρες, προκειμένου να αρθεί το αδιέξοδο από την κατάληψη της νομικής, η θέση της κυβέρνησης παραμένει σταθερή ότι δεν πρόκειται να γίνει καμία νομιμοποίηση παράνομων μεταναστών. Δεν μπορώ να έχω παρέμβαση για το συγκεκριμένο θέμα, έχω όμως για τις εστίες παρέμβαση, αυτές τις εστίες που είναι άνθρωποι απέλπιδες. Και θέλω να πω ότι δυστυχώς δεν είναι μόνο μετανάστες πια. Ο Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος, που υπέγραψε με την Άννα Νταλάρα την ανανέωση του μνημονίου για την περίθαλψη μεταναστών, ρωτήθηκε για τη δυνατότητα της Εκκλησίας να βοηθήσει για τη μετεκατάσταση των 250 μεταναστών που βρίσκονται στην Ιπατία. Θα θέλαμε να το κάνουμε, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολες οι συνθήκες.